Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Παρακολουθείτε το αναλυτικό κεντρικό δελτίο καιρού εδώ μέσα από την συχνότητα της ΕΡΤ3. Μεγάλη μας χαρά και φυσικά μεγάλη μας τιμή που είστε και απόψε εδώ μαζί μας. Να έχετε μια όμορφη και δημιουργική εβδομάδα. Μια εβδομάδα πραγματικά που θα θυμίζει, θα παραπέμπει σε άλλους μήνες, αλλά όχι χειμερινούς. Γιατί η θερμοκρασία θα δούμε θα παραμείνει σε υψηλά για την περίοδο που διανύουμε επίπεδα. Μάλιστα σήμερα το μεσημέρι στην αριδαία της Πέλλας, σε ένα ημιωρινό κομμάτι, είχαμε και 27 ολόκληρους βαθμούς Κελσίου και αυτό γιατί η θερμή μάζα έρχεται από την κεντρική Ευρώπη και πρώτες οι βόρειες βορειοδυτικές περιοχές ένιωσαν αυτή την θερμή, αν θέλετε, εισβολή που προέρχεται από την κεντρική, επαναλαμβάνω, Ευρώπη. Κατά τα άλλα, σήμερα βλέπουμε ότι είχαμε μόνο στην Ανατολική Τουρκία εκεί και στην Ρωσία χιονοπτώσεις. Εκεί ήταν ο καιρός χειμωνιάτικος. Στην υπόλοιπη Ευρώπη και σήμερα, αλλά και αύριο, όπως χαρακτηριστικά παρατηρείται, αναμένονται μόνο συννεφιές, βροχές κατά διαστήματα στα ανατολικά φθινοπορεινού τύπου, όπως και στην Μεγάλη Βρετανία. Στην Νορβηγία μόνο έχουμε, στην ορεινή Νορβηγία, πάνω από τα 1000 μέτρα. Αξιόλογες χιονοπτώσεις. Ακόμα και στη Σκανδιναβία ο χειμώνας δεν έχει έλθει ακόμα. Φυσικά στην περιοχή μας ούτε λόγος να γίνεται με τις θερμοκρασίες αυτές που σας είπα προηγουμένως. Και μάλιστα αυτή η ζέστη και η ανομβρία θα διατηρηθούν και τις επόμενες ημέρες στην χώρα μας και όχι μόνο στις περισσότερες περιοχές κεντρικής και της νότιας Ευρώπης. Για να δούμε όμως το πρωί αύριο πού θα αλλάξει και τι θα αλλάξει, αν θα αλλάξει κάτι. Στις περισσότερες περιοχές θα ξεκινήσει η Τρίτη με ηλιοφάνεια και πολύ καλή διάβγεια και ορατότητα. Θα έχουμε κάποιες λίγες αραιές συννεφιές στα ανατολικά νησιωτικά τμήματα και στην Βόρεια Ελλάδα. Τοπικά αυξημένες εδώ στον Εύρο, στα ελληνοβουλγαρικά, ελληνοτουρκικά σύνορα. Νωρίς το πρωί δεν αποκλείεται να έχουμε ένα πέρασμα κάποιας παροδικής βροχής ασθενούσεως και μέτριας έντασης που πολύ γρήγορα φαίνεται να σταματά. Κατά τα άλλα, μεταξύ μεσημεριού και απογεύματος ο καιρός θα παραμείνει καταπληκτικός σχεδόν σε ολόκληρη την Ελλάδα με τις αραιές συννεφιές και πάλι να επιμένουν εδώ στα κεντρικά και τα βόρεια βορειοανατολικά, κατά τόπους λίγο πιο πυκνές στο Θρακικό και στην περιοχή της Θράκης, αλλά αυτή τη φορά δεν φαίνεται να είναι κανένας να δώσουν τίποτα το ιδιαίτερο. Θα αφήνουν τον ήλιο κατά διαστήματα να κάνει και δυναμική εμφάνιση. Ενώ στην υπόλοιπη χώρα θα κυριαρχήσει ηλιοφάνεια, σχεδόν ανοιξιάτικη ηλιοφάνεια, περιμένετε να δείτε τις θερμοκρασίες. Ενώ το βραδάκι ξαστεριά αναμένεται σε όλη την Ελλάδα, με τις αραιές συννεφιές να επιμένουν και πάλι στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και κατά τόπους και στην Βόρεια Ελλάδα, χωρίς να είναι και πάλι κανένας να αφήσουν έστω και τοπικά κάποιο φαινόμενο, έστω και ασθενές. Τώρα πάμε στους ανέμους. Θα έχουμε νωρίς το πρωί δυνατούς βοριάδες και στο Θερμαϊκό αναμένεται ένας βαρδαράκος δυνατός. Θα δούμε σε λίγο την πρόγνωση για τη Θεσσαλονίκη. Γενικά ένα βόρειο ρεύμα γύρω στα 4 με 5 τοπικά και 6 μποφόρ, όπως βλέπετε. Μετά το μεσημέρι θα πέσουν οι άνεμοι στα βόρεια, βορειοανατολικά και βορειοδυτικά τμήματα της χώρας μας. Θα παραμείνουν κάπως ενισχυμένοι στα ανοιχτά του Ιωνίου και στα νότια τμήματα του Αιγαίου, αγγίζοντας τα 5 με 6 μποφόρ κατά τόπους και κατά περιόδους. Ο υδράργυρος τώρα, καμία σχέση με τις προηγούμενες νύχτες, ενώ τις προηγούμενες εβδομάδες, όπου έπεφτε και στους μείον 3 με μείον 4 κατά τόπους και στους μείον 5, όπως σας έδειξα τις ημέρες της προηγούμενης εβδομάδας. Βλέπουμε λοιπόν ότι ακόμα και στα ορεινά μεταξύ 500 και 1000 μέτρων ο υδράργυρος δεν θα καταφέρνει να πέφτει και κάτω από τους 4 βαθμούς Κελσίου. Στα υπόλοιπα πυρωτικά δεν φαίνεται να πέφτει κάτω από τους 9 με 10 βαθμούς Κελσίου. Κατά τόπους στην κεντρική Μακεδονία, με αυτό το βορειοδυτικό θερμό ρεύμα που θα έχουμε, μπορεί να μην έχουμε και κάτω από 15 βαθμούς Κελσίου αύριο το πρωί. Επαναλαμβάνω, θα δούμε σε λίγο την εξέλιξη για τον καιρό της Θεσσαλονίκης. Στο Αιγαίο δεν θα έχουμε κάτω από 11 με 16 βαθμούς στα βόρεια και στα νότια τμήματά του. Το μεσημεράκι τα 20 θα είναι πολλά, όχι μόνο τα 20 αλλά και 24 25 αναμένονται στι περισσότερε παιδινέ περιοδικέ περιοχέ και τη κεντρική και τη νότια Ελλάδα. Κατά τόπου και στην βόρεια Ελλάδα θα ξεπεράσει αρκετά ο υδράγιο στου 20 βαθμού Κελσίου. Στα ορεινά θα είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι με 20 εκεί, από τον Ευρωκόπη μέχρι και την Τρίπολη για τα κόστη θέρμανση. Το τονίζω αυτό, όπω και οι νυχτερινέ θερμοκρασίε που τι είδαμε και στο Αιγαίο 20 στα βόρεια με 24 στι πολύ νότιε νησιωτικέ περιοχέ. Δεν παραπέμπουν, επαναλαμβάνω, αυτέ τι θερμοκρασίε σε Νοέμβριο. Μήνα. Πάμε στην Αττική. Λιακάδα από το πρωί. Τώρα, το μεσημεράκι αργά, ίσως βγάλει και τις πρώτες μεσημερινές ώρες κάποιες λίγες αραιές συννεφιές στα ανατολικά και τα βόρεια τμήματα. Πολύ καλή διάβγεια και ορατότητα και πολύ καλή ποιότητα στην ατμόσφαιρα στην Αττική. Το βράδυ ξαστεριά. Οι άνεμοι από βόρειες γενικά διευθύνσεις που θα βοηθήσουν σε αυτή την πολύ καλή ποιότητα στην ατμόσφαιρα στην Αττική. Θα φτάνουν τα 4 τοπικά και τα 5 μποφόρ. Δείτε θερμοκρασία και εδώ δεν θα έχουμε κάτω από 13 με 14 βαθμούς το πρωί. Αυτό για το λεκανοπέδιο και κοντά στους 23 με 24 βαθμούς Κελσίου αργά το μεσημέρι κατά μέσο όρο, κυρίες και κύριοι. Πάμε στην Θεσσαλονίκη και στην ευρύτερη περιοχή της κεντρικής Μακεδονίας.
Βλέπουμε ότι θα έχουμε και εδώ πάρα πολύ καλό καιρό, με λίγες αραιές συννεφιές από τις πρωινές ώρες, που κυρίως προς το μεσημέρι θα πυκνώσουν λίγο περισσότερο κατά τόπους και μόνο αυτό. Προς το βράδυ, ξαστεριά με λίγες αραιές και πάλι συννεφιές. Θα έχουμε έναν βαρδαράκο αύριο τις πρωινές προμεσημβρινές κυρίως ώρες, που θα φτάνει τα 5 γιγκαταδεστήματα και τα 6 μποφόρ, αλλά από το μεσημέρι αργά και μετά θα εξασθενήσει η θερμοκρασία. Εξαιτίας αυτού του βαρδάρι, θα μου πει, το βαρδάρι φαίνει συνήθως κρύο. Πολλές φορές όμως, όταν από την κεντρική Ευρώπη μεταφέρονται θερμές αέριες μάζες, ο βαρδάρις έρχεται με τη μορφή θερμού ρεύματος. Το ζούμε αυτό στη Θεσσαλονίκη, κυρίως κατά τη διάρκεια του θέρους. Και έτσι, τη νύχτα και νωρίς το πρωί, θα είναι πολύ πιο μαλακός ο καιρός από ό,τι τις προηγούμενες νύχτες και τα πρωινά. Μπορεί να μην έχουμε και κάτω από 16 βαθμούς Κελσίου στο κέντρο της πόλης αύριο νωρίς το πρωί. Και το μεσημέρι θα πιάσουμε και 23 με 24 βαθμούς Κελσίου, κατά μέσο όρο, στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Πάμε να δούμε τώρα την εξέλιξη για τις επόμενες ημέρες. Δεν έχω να σας δείξω και πάρα πολλά όσον αφορά στην εξέλιξη πλευράς φαινομένων, θέλω να πω. Θα μείνουμε λίγο στη μία το μεσημέρι της Τετάρτης να δούμε πολύ γενικά πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Και βλέπετε, ο χάρτης είναι πεντακάθαρος, κυρίες και κύριοι, από σύννεφα, από γκρι αποχρώσεις, τις οποίες συναντά κανείς μόνο στην Τουρκία, όπου στα βόρεια τμήματά της και στα ανατολικά θα είναι χειμώνας με βροχές εκεί και χιονοπτώσεις στα ορεινά. Καμία σχέση ο καιρός Τουρκίας με τον δικό μας. Και η Κύπρος θα έχει πάρα πολύ καλό καιρό. Μέχρι και το τέλος, βλέπετε, δεν αναμένεται τίποτα να αλλάξει στην όλη εξέλιξη του καιρού για αυτή την ημέρα. Οι άνεμοι, μάλιστα, θα πέσουν κι άλλο κατά τη διάρκεια της Τετάρτης. Οι βοριάδες δεν φαίνεται να ξεπερνούν τα 4 με 5 μποφόρ, και αυτό μόνο στα νότια, νοτιοανατολικά, νησιωτικά τμήματα. Ενώ κατά τη διάρκεια της Πέμπτης, αν θέλουμε να πάμε μία ημέρα μετά, θα δούμε κάποια σύννεφα να σχηματίζονται εδώ στα βόρεια-ανατολικά, κυρίως στην Θράκη και κυρίως στον Εύρο, κατά τόπους έως και το μεσημέρι στην υπόλοιπη χώρα. Ίχνος από σύννεφα, βλέπετε, λιακάδα παντού έως και το μεσημέρι, και μέχρι και το τέλος της ημέρας αναμένεται να μην αλλάξει ο καιρός. Κάποια συννεφάκια εδώ στα ανοιχτά του Ιουνίου υποδηλώνουν εξαιτίας της άπνοιας κάποια σύννεφα, κάποιες χαμηλές νεφώσεις, περιορισμένη ορατότητα και ομίχλες. Στην υπόλοιπη ανατολική Ελλάδα θα έχουμε ένα βόρειο ρεύμα το οποίο θα φτάνει τα 3 με 4 και κατά τόπους και τα 5 μποφόρ. Αυτό για τα νότια ανατολικά τμήματα του Αιγαίου. Βλέπετε, καλοτάξιδες οι θάλασσες, καλές οι θερμοκρασίες. Μα πού βαδίζουμε τελικά, προς τα Χριστούγεννα ή προς το καλοκαίρι? Πάμε να δούμε και την Παρασκευή, που δεν αλλάζει επίσης η κατάσταση. Λιακάδα από το πρωί μέχρι και το μεσημέρι, λίγες συννεφιές στα Επτάνησα εδώ στο Ιόνιο. Ίσως αυτές είναι κάποιες τοπικές ομίχλες το πρωί, όπως και στην περιοχή του Εύρου. Κατά τα άλλα, μέχρι και το μεσημέρι και μετά το μεσημέρι δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα μα τίποτα στον καιρό στην χώρα μας, με τις συννεφιές, τις τοπικές, τις χαμηλές νεφώσεις να πυκνώνουν προς το βράδυ στο Ιόνιο, ίσως κατά τόπους και στα βόρεια-ανατολικά τμήματα της Κρήτης. Θα είναι άνευ σημασίας αυτές οι συννεφιές, δηλαδή δεν πρόκειται να αφήσουν κανένα φαινόμενο. Οι άνεμοι στο Αιγαίο, τεσσάρια πεντάρια από βόρειες διευθύνσεις, όσον αφορά στο Σάββατο. Θα προσπαθήσει κάτι να αλλάξει, μην φανταστείτε ιδιαίτερα πολύ. Βλέπετε κάποια λίγα σύννεφα να πυκνώνουν λίγο περισσότερο στα κεντρικά και τα βόρεια, στο Αιγαίο και στα δυτικά. Δείτε τώρα, είμαστε στο μεσημεράκι του Σαββάτου, όσο θα βαδίζουμε προς το απόγευμα και το βράδυ. Εδώ από την νότια Ελλάδα θα αρχίσουν κάποια σύννεφα να πυκνώνουν κινούμενα από τα νότια προς τα βόρεια. Θα πρόκειται για κάποιες αραιές συννεφιές που κυρίως προς την Κυριακή σου πυκνώσουν λίγο περισσότερο, και θα δούμε αύριο κατά πόσο θα αφήσουν κάποια τοπικά φαινόμενα και σε ποιες περιοχές. Μιλάμε όμως για τοπικά φαινόμενα, μαζί με κάποια πτώση της θερμοκρασίας, η οποία ίσως γίνει αισθητή κυρίως στην Ανατολική και την Βόρεια Ελλάδα κατά τη διάρκεια της Κυριακής. Πάντως, μέχρι και το Σάββατο οι άνεμοι θα παραμείνουν βοριάδες, το πολύ στα 5 μποφόρ στην περιοχή του Αιγαίου. Και πάμε να πάρουμε μια γεύση από τη θερμοκρασία, η οποία όχι μόνο στην χώρα μας, αλλά και σχεδόν σε ολόκληρη την Ευρώπη είναι πολύ πιο υψηλή από ό,τι για την περίοδο που διανύουμε, κατά τόπους έως και 6 με 7 βαθμούς σε πιο υψηλά επίπεδα, κυρίες και κύριοι. Βλέπετε την Τετάρτη και πάλι 25 κατά τόπους και λίγο πιο ψηλά θα είναι η θερμοκρασία πολυτοπικά, ενώ την Πέμπτη δεν αναμένεται κάποια αξιόλογη μεταβολή. Τώρα, αυτές οι θερμοκρασίες θα πέσουν στην κεντρική τη Βόρεια Ελλάδα με 2 βαθμούς εξαιτίας της εξασθένησης των ανέμων που φέρνουν αυτή τη ζέστη από την κεντρική Μεσόγειο και την κεντρική Ευρώπη. Πάμε σε Παρασκευή και σε Σάββατο. Θα δείτε αμετάβλητη θα είναι η θερμοκρασία. Επαναλαμβάνω, κατά πάσα πιθανότητα την Κυριακή μόνο θα έχουμε κάποια πτώση θερμοκρασίας, η οποία θα γίνει αισθητή στην Ανατολική και την Βόρεια Ελλάδα. Όμως, σας περιμένω και αύριο εδώ μέσα από τη συχνότητα της R3 να δούμε καλύτερα την όλη εξέλιξη, μέχρι πού θα πάει αυτός ο καλός καιρός, μέχρι πού θα πάει αυτή η ανομβρία στην χώρα μας και όχι μόνο. Από όλους εμάς και ειδικά από μένα, κυρίες και κύριοι, να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Αύριο πάλι, φυσικά, αν εσείς το θελήσετε, όχι τίποτα άλλο, για να μην χάνετε τον καιρό σας, κυρίες και κύριοι. Καλό βράδυ.